Την ώρα που όλη η Ελλάδα ασχολείται με την οικονομική κρίση και τα πολιτικά σκάνδαλα, ένα άκρος απόρριτο project απασχολεί τους Έλληνες επιστήμονες. Το ράδιο Αρβίλα αποκαλεί... Βοηθάω! Φυλάκια ρουφιχτά. Ρουφιχτά φυλάκια. Ω, Σουλτάν. Φουτς. Θα τρελαθώ, θα πηδηθώ από το μαράθυρο. Τι λέει? Και πατώ. With nice feelings and a love so much sweet. This is my lovely Dee, and this is my lovely Dee. Dee, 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 Χιόνια στο καπάκι. Ο Ντίν και ο Ντάν, κυρίες και κύριοι. Χριστούγεννα. T-Square, αυτό είναι ορισμός για να πας να του πεις για χαραντάν. 4, 3, 2, 1. Παιδιά, σχολάσαμε αύριο πάλι η εκτόξευση αναβάλλεται για αύριο. 5, 4, 3, 2, 1. Παιδιά, σχολάσαμε αύριο πάλι η εκτόξευση αναβάλλεται για... Τουρκία Σύριαλ. Επεισόδιο πρώτο. Δεν μπορώ να το βγάλω ρε μαλάκα. Βάρε το πέρα δυο κλωσικές να στρώσει ρε γαμπτό. Έλα κόψε το λίγο αριστερά. Έλα πάρ' το ευθεία τώρα όπως είσαι. Ποιος μαλάκας έφερε το εγχειρίδιο στα κλικάρε. Δεν καταλαβαίνω τι. Θα μ' ανοίξετε ρε μαλάκες. Ούτια αυτά εδώ έξω. Άντεξε. 5, 4, 3, 2, 1. Έφυγες. Άιντα. Πάμε να καλαματιανό. Μάσα, μονάτζα απίστευτων συμπαντικών ανακαλύψεων. Με τόσα ούφο στην Ελλάδα, το διάστημα μας ανήκει δικαιωματικά.